Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα ακόμα βιντεάκι της παρουσίασης του αγωνιστικού μας εξοπλισμού. Σήμερα θα σας μιλήσουμε για τη στολή του αγωνιζομένου. Η αγωνιστική στολή έχει σχεδιαστεί για να καλύπτει ολόκληρο το σώμα του οδηγού. Αυτό σημαίνει ότι τον καλύπτει από το λαιμό μέχρι και τον αστράγαλο. Αποτελείται από ένα ενιαίο κομμάτι. Επίσης, αποτελείται από ένα ή περισσότερα στρώματα επιβραντικού πυρκαγιάς, το ύφασμα Nomex. Τι είναι τώρα το ύφασμα Nomex? Το ύφασμα Nomex είναι ένα συνθετικό υλικό το οποίο διατηρεί τις επιβραντικές ιδιότητες της φωτιάς με την πάροδο του χρόνου. Αυτό σημαίνει ότι όταν το Nomex εκτίθεται στη φλόγα, αντί να υπάρχει καύση ή πήξη, δημιουργείται άνθρακας. Έτσι, η γέμιση πυκνώνει και εμποδίζει τη μεταφορά θερμότητας στο σώμα. Ένα ακόμα σημείο που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι οι κλωστοί, όπως και το φερμουάρ, είναι συμμετέχουν στις προδιαγραφές ώστε να αντέχουν στη φλόγα. Διαθέτει ελαστικές μανσέτες στους καρπούς καθώς και στους αστραγάλους, όπου υπάρχουν εκεί 2 έως 4 στρώματα Nomex. Ακόμη υπάρχουν 2 λαβές στους ώμους, ένας δεξιά και ένας αριστερά. Οι μάντες αυτοί είναι φτιαγμένοι ώστε να αντέχουν το βάρος του οδηγού και του καθίσματος σε περίπτωση ατυχήματος, όπου θα πρέπει να βγουν μαζί ως ένα σώμα από το αυτοκίνητο. Ανεξαρτήτως εταιρείας, μπορείτε πάντα να φτιάξετε τη δική σας στολή με ό,τι σχέδιο αυτοκόλλητο θέλετε, όπως κάναμε εμείς. Τα γάντια λοιπόν αποτελούν άλλο ένα κομμάτι της στολής, το οποίο είναι από δέρμα και παρέχουν την ευαισθησία που απαιτείται για την αίσθηση του τιμονιού. Υπάρχουν τα εξώραφα και τα ισόραφα, τα οποία είναι καθαρά δική σας επιλογή για το τι θα αγοράσετε. Τώρα, όσον αφορά τα παπούτσια, είναι πυροστεγανές μπότες, οι οποίες είναι από μαλακό δερμάτινο μαξιλαράκι και λαστιχένιες σόλες. Οι λαστιχένιες σόλες είναι λεπτότερες από αυτές του συνηθισμένου παπουτσιού και αυτό για να υπάρχει καλύτερη επαφή με το πετάλι του αυτοκινήτου και χωρίς ολίσθηση. Πέρα από τη στολή όμως, υπάρχει άλλο ένα στρώμα ανθεκτικό στη φλόγα και αυτό λόγω των θερμικών ισορούχων. Τα ισόρροχα αποτελούνται από το κάτω μέρος που φτάνει μέχρι τους αστραγάλους, το πάνω μέρος που φτάνει μέχρι τους καρπούς, καθώς και τις κάλτσες και την μπαλακλάδα. Το κάθε κομμάτι πρέπει να αλληλοκαλύπτει το άλλο ώστε να διασφαλίσει την προστασία του οδηγού σε μέγιστο βαθμό. Η αγωνιστική στολή, όπως και τα ισόρουχα, περνούν από δοκιμασίες σε ακραίες θερμοκρασίες. Τώρα, όσον αφορά τις στολές, υπάρχουν αυτές που έχουν έγκριση FIA και είναι κατάλληλα για όλους τους τύπους αγώνων, και αυτά χωρίς έγκριση FIA που είναι κατάλληλα για track day. Όλα τα ρούχα δεν έχουν ημερομηνία λήξης, αλλά λήγουν με βάση την ομολογασιών. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι, καθώς και ακολουθήστε μας σε όλα τα social media που βρίσκονται στην περιγραφή. Περνούν από δοκιμασίες σε ακραίες θερμοκρασίες. Πόσο δύσκολο ήταν να το διαβάσεις? Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε στο... Τι λες εσύ? Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι. Κάντε like σελίδα μας στο... Όλα αυτά.